Ουσιαστικά θα πάρει με τα χέρια ή μπορεί να το βάλω εκεί και να το πατήσω για να σπάσει. Πάμε όμως από εκεί. Εδώ στη μέση πρέπει. Όχι, μπορούμε να πάμε από εκεί. Να πάμε από εκεί. Καλά, μπορούμε να τα σπάσουμε να τα σπάσουμε. Θα σπάσω εγώ. Σπάς τα μόνη σου. Ναι, εντάξει, μην είμαστε και στο μέση. Αρχίζουμε και πατάμε και πατάμε και πατάμε. Να το πατήσω για να σπάσει. Ωραία, να το σπάσω όλο. Εντάξει, θα το σπάσω. Ωραία, λοιπόν. Ωραία, δώσω. Αφού έσπασε, δεν λειτουργεί. Δεν έσπασε. Έσπασε. Είναι σβησμένο το άλλο, δεν σβήνει. Να το δώσω μου ένα λεπτό. Να το πατήσω. Θα το τζαμίσω τώρα, δώσω μου ένα λεπτό. Εντάξει είναι. Πετάγω το γελάδι. Εντάξει είναι. Να το πετάξω. Έτσι θα σπάει. Ωραία, περίμενα, ωραία. Να αρχίσω. Ωραία. Ωπα, εσύ. Το πατάω. Ωραία, το πατάω. Σπάει, μην το πατήσω εσύ. Δεν Λέγεις η οθόνη από το σκαπέλα μου, λειτουργεί κανονικά. πρέπει να το σπάσω όλα. Δεν λειτουργεί το άλλο. Θες να έρθεις να πατήσεις και εσύ λίγο. Εντάξει, είναι μπορώ να τα φέρω. Ωραία, λοιπόν. Αφού έσπασε, δεν λειτουργεί. Δεν έσπασε. Έσπασε. Είναι σβησμένο το άλλο, δεν σβήνει. Να το δώσω μου ένα λεπτό. Να το πατήσω. Θα το τζαμίσω τώρα, δώσω μου. Εντάξει. Πετάγω το γελάδι. Εντάξει. Όχι, θα πω όσο εγώ πιστεύω. Να αφήσω ένα κουτσί. Και κουτσί καλά. Εντάξει. Θα πάω. Εντάξει. Αυτό δεν... Είναι... Εντάξει. Άστο! Ωραία, περίμενε λίγο. Θα το βάλω από εδώ. Θα το κάνω τσάκι τσάκι. Εντάξει, είναι εδώ. Όχι, αυτό δεν θέλω. Εντάξει, είναι εδώ. Ωραία, λοιπόν. Εντάξει. Εντάξει είναι.